Να διαβάσουμε από το Λόγο του Θεού και πάλι σήμερα από το 13 κεφάλαιο από το κατά Μάρκον Ευαγγέλιο. Είχαμε μείνει στο 14 εδάφιο είχαμε διαβάσει την προηγούμενη Τετάρτη και μας αναφέρει για το βδέλυγμα της ερημόσεως και είχαμε διαβάσει για το ναό που του είπαν του Σολομώντος οι μαθητές ότι τι ωραίες που είναι οι πέτρες χτισμένες και τι ωραία τα κτίρια και πόσο όμορφα κτλ. Και τους λέει ο Κύριος θα έρθει η μέρα που δεν θα μείνει η πέτρα πάνω στην πέτρα. Και από αυτό το γεγονός βρήκανε το θάρρος οι μαθητές εκεί στο όρος των Ελαιών να ρωτήσουν τον Κύριο πότε θα γίνουν όλα αυτά και πότε θα έρθει το τέλος του κόσμου, της συντελείας του αιώνος. Και ο Κύριος τους μίλησε πάνω σε όλα αυτά, αρκετά πράγματα που είχαμε διαβάσει, ότι θα κηρυχθεί το Ευαγγέλιο, ότι οι άνθρωποι θα ξεφύγουν και θα φτάσουν βέβαια, θα ξεπεράσουν τα Σόδομα και τα Γόμορα στην αμαρτία και μας λέει πάρα πολλά σημεία. Τα είχαμε πει για το 666, για τον Αντίχριστο και θα συνεχίσουμε σήμερα καθώς θα διαβάσουμε λοιπόν από το 14 και μέχρι το 20 θα διαβάσουμε. Όταν δε είδητε το βέλιγμα της ερημόσεως το λαληθέν υπό Δανιήλ του προφήτου, ιστάμενο όπου δεν πρέπει ο αναγινώσκον ασενοεί, τότε η εν του Ιουδαία ασφέγουσι στα όρη και επί του δώματος ας μην κατέβει στην οικία. Μη δε ας εισέλθει διαναλάβει τι εκ της οικίας αυτού και ώστις είναι εν το αγρό ας μην επιστρέψει στα οπίσω, διαναλάβει τα ημάτιαν αυτού. Ουε δε εις τας εγκυμονούσας και τας θυλαζούσας εν εκείνες τες ημέρες. Προσεύχεστε δια να μη γίνει η φυγή ημών εν χειμώνη. Διότι εν ημέρα εκείνη θέλουν συνείστε θλίψεις τη αυτή η οποία δεν έγινε απ' αρχής της κτήσεως, την οποία έκτισε ο Θεός ως του νυν. Ουδέ θέλει γίνει. Και αν ο Κύριος δεν ήθελε συντέμει τας ημέρας, εκείνας δεν ήθελε σωθεί ουδεμία σάρξ, αλλά δια τους εκλεκτούς τους οποίους εξέλεξε συνέτεμε τας ημέρας. Δόξα στο Θεό. Είχαμε μιλήσει λοιπόν για όλα αυτά, ότι την ημέρα της Δευτέρας Παρουσίας μας λέει συγκεκριμένα τα χρόνια στο Δανιήλ. Το είχαμε διαβάσει την προηγούμενη, υπάρχει στο YouTube το κήρυγμα, όποιος θέλει να ακούσει. Μας αναφέρει στο τελευταίο κεφάλαιο Δανιήλ ότι από τη στιγμή που θα στηθεί το βδέλυγμα της ερημόσεως μέχρι που θα έρθει ο Χριστός θα είναι 1000 τόσες ημέρες. Άτσε να το δούμε πόσες μέρες ακριβώς λέει στο Δανιήλ. Δόξα στο Θεό. 1335. Έτσι λέει. Και από του καιρού είναι 12 κεφάλαιο, ΙΒ 12 κεφάλαιο από το Δανιήλ και από το 11 εδάφιο. Και από του καιρού καθήν η παντοτινή θυσία αφαιρεθεί και το βδέλυγμα της ερημόσεως στηθεί, θέλουν συνείστε ημέρα 1200 και νενίκοντα. Μακάριος όσοι υπομείνει και φτάσει εις ημέρας 1335. 1335 μέρες, δηλαδή μετά από το βδέλυγμα της ερημόσεως. Άρα αυτό δεν είναι η αρπαγή. Γιατί η αρπαγή λέει εδώ έρχομαι σαν κλέφτης. Εδώ είναι η Δευτέρα Παρουσία, αλλά επειδή ο Λόγος του Θεού βέβαια ο Κύριος αναφέρεται και στην αρπαγή και στη Δευτέρα Παρουσία, είναι άλλο γεγονός το ένα, άλλο το άλλο. Η αρπαγή θα γίνει σε καιρό, έτσι τουλάχιστον βλέπουμε μέσα από το Λόγο του Θεού και έτσι πιστεύω εγώ. Τώρα, όμως για αυτό το θέμα, γιατί έλαβα και ένα μήνυμα από κάποια ακροάτρια και μου λέει πώς λέτε ότι έχετε το Πνεύμα το Άγιο και λέτε τέτοια πράγματα, ότι θα γίνει αρπαγή πριν τη Δευτέρα Παρουσία και μιλάτε για τη χιλιετή βασιλεία ότι θα έρθει και η χιλιετή βασιλεία είναι τώρα, λέει πνευματική και κάτι τέτοια μου έλεγε. Βέβαια ο Θεός να την ελεήσει. Εγώ όμως έχω να πω το εξής. Με όλα αυτά τα εσχατολογικά δεν πρέπει να διαφωνούμε και να μαλώνουμε. Γιατί κατά μέρος γινώσκουμε και κατά μέρος προφητεύουμε, λέει ο Λόγος του Θεού. Τι θέλω να πω με αυτό. Δεν είναι λόγος τώρα να μαλώσουμε αν θα έρθει ο Χριστός, και αρπάξει τους εκλεκτούς ή αν θα έρθει μετά. Το σπουδαίο απ' όλα είναι εμείς οι χριστιανοί να είμαστε έτοιμοι. Αμήν. Να είμαστε έτοιμοι. Τώρα θα κάτσουμε δηλαδή να μαλώνουμε οι χριστιανοί, αν όχι δεν έχετε την αλήθεια, είστε τούτο, είστε εκείνο, είστε ρετικοί, γιατί λέτε ότι θα γίνει αρπαγή. Εντάξει, θα δούμε. Αλλά όπως και να έχει το πράγμα όμως,
Λες ότι πιστεύεις στον Χριστό. Και εγώ λέω ότι πιστεύω στον Χριστό. Και εγώ λέω ότι αγαπάω τον Χριστό. Και εσύ λες ότι αγαπάς τον Χριστό. Άρα λοιπόν είμαστε στο ίδιο στρατόπεδο. Πρέπει να μαλώνουμε. Πρέπει δηλαδή να κυνηγάμε ο ένας τον άλλον, να εξοντώσουμε δηλαδή, όχι να επικρατήσουμε εμείς ντε και καλά. Όχι. Ο λόγος του Θεού λέει εν ησυχία ακούγεται. Είναι ησυχία. Με ειρήνη, ο λόγος του Θεού μας λέει ότι ο δε δούλος του Κυρίου δεν πρέπει να μάχεται, αλλά είναι πράος, ανεξίκακος, διδάσκω με πραότητα τους αντιφρονούντας. Μήποτε λέει δώσει σε αυτούς ο Θεός μετάνοια και ανακύψωση από τις παγίδας του εχθρού που είναι παγιδευμένοι. Γιατί πολλοί άνθρωποι είναι παγιδευμένοι, πιστεύουν σε πράγματα που δεν έχουν καμιά σχέση με το Ευαγγέλιο. Είναι πάρα πολύ μακριά δηλαδή από το Ευαγγέλιο. Το Ευαγγέλιο μας δίνει την αλήθεια και με το Ευαγγέλιο θα κρίνει ο Χριστός κάθε άνθρωπο. Σύμφωνα με το Ευαγγέλιο, με αυτά που είναι γραμμένα στο Ευαγγέλιο. Όταν λοιπόν ο άνθρωπος δεν έχει Ευαγγέλιο καταρχήν και δεν έχει διαβάσει το Ευαγγέλιο, τι να ξέρει, αφού δεν το έχει διαβάσει. Εγώ είμαι του Δημοτικού και ευχαριστώ τον Θεό βέβαια για τη χάρη που μου δίνει ο Θεός. Έτσι και το Δημοτικού με 6, παρακαλώ. Ανωτάτη Δημοτικού την 6 την πήρα και με 6 κιόλας βαθμό. Αλλά ξέρετε κάτι όμως, επειδή αγαπάω τον Χριστό, τον Πατέρα, τον Υιό και το Άγιο Πνεύμα, και επειδή θέλω να σωθώ και επειδή θέλω να ακολουθήσω τον Χριστό, διαβάζω το Ευαγγέλιο και ο Θεός μου δίνει τη χάρη αυτή. Όμως έχω πολλούς ανθρώπους, φίλους, αδελφούς και πολλούς ακροατές οι οποίοι περιμένουν πότε θα μιλήσω να μ' ακούσουν. Και έχω έναν αδελφό και φίλο, ο οποίος είναι νομικός, οικονομικός είναι. Ο οποίος μου λέει, Θεόδωρε αδελφέ, έκανες λάθος, μου λέει. Στα οικονομικά έκανες λάθος. Τι έκανα, λέω. Μου λέει, κοίταξε, όταν είπες ότι ένα δινάριο είναι ένα μεροκάματο και το ένα δινάριο είναι 30, πες ας πούμε ένα μεροκάματο είναι 30 ευρώ σημερινά. Έτσι είπε, ας πούμε, έτσι βλέπουμε μέσα στη γραφή ότι μίσθωσε τους εργάτες ανά ένα δινάριο έκαστο. Άρα λοιπόν ένα μεροκάματο είναι ένα δινάριο. Όταν λοιπόν η γυναίκα αυτή που είχε ένα μύρο το οποίο έκανε 300 δινάρια και εσύ είπες ότι, είπα εγώ βέβαια, ότι 3.9, δηλαδή λέω 9.900 ευρώ. Μου λέει δεν είναι 900 ευρώ, δεν θυμάμαι τώρα, και ακόμα δεν το έχω λογαριάσει, έτσι πως μου το είπε. Μου λέει είναι 9.000 ευρώ. 9.000 ευρώ είναι, μου λέει. Έκανες λάθος, να το διορθώσεις. Αμήν, λέω αδερφέ, να το διορθώσω. Είναι αλήθεια ότι πράγματι, έτσι, δεν ξέρω πολλά πράγματα από αριθμητική, γεωγραφία, 1002. Το Ευαγγέλιο όμως το ξέρω, γιατί το μελετάω. Και όχι μόνο αυτό. Αλλά αυτό που ξέρω πάνω απ' όλα είναι ότι δεν πρέπει οι χριστιανοί να μαλώνουν. Εν πάση περιπτώσει όμως να συνεχίσουμε τώρα. Σημασία έχει ότι εδώ βλέπουμε ότι μας μιλάει για το δέλυγμα της ερημόσεως. Το δέλυγμα της ερημόσεως, για όσοι δεν τα ακούσαν στο προηγούμενο κήρυγμα που κάναμε την προηγούμενη Τετάρτη, τι είναι. Είναι ότι οι Ισραηλίτες κάποια στιγμή θα χτίσουν το ναό του Σολομώντος. Γιατί το διαβάσαμε στο δεύτερο κεφάλαιο και το λέει, διαβάστε το στο δεύτερο κεφάλαιο, δεύτερη επιστολή προς Θεσσαλονικής. Ότι θα έρθει ο Αντίχριστος, ο Υιός της Απολίας τον αναφέρει, να το διαβάσουμε όμως, να το διαβάσουμε. Γιατί έχουμε χρόνο, δόξα στο Θεό, να το διαβάσουμε, να ακουστεί αυτό, γιατί είναι σημαντικό, γιατί ζούμε αυτές τις μέρες, πλησιάζουν αυτές οι μέρες. Έτσι. Λέει, θα καθίσει, λοιπόν στο β' κεφάλαιο λέει το εξής, το διαβάζω από την αρχή. Σας παρακαλούμε δε αδελφοί, περί της παρουσίας του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και της αυτών επισυνάξεως ημών, να μην σαλευτείτε ταχαίως από του φρονήματός σας. Μη δεν αθορυβήστε, μήτε διαπνεύματος, μήτε διαλόγου, μήτε διαπιστολής ως γραφωμένης εφημών, ότι τάχα εκκλησίας ημέρα του Χριστού. Ας μη σας εξαπατήσει τις κατά ουδένα τρόπον, διότι δεν θέλει ελθεί η μέρα εκείνη, εάν δεν έρθει πρώτον η αποστασία και αποκαλυφθεί ο άνθρωπος της αμαρτίας, ο Υιός της απολίας, ο αντικείμενος και υπεραιρώμενος εναντίον εις πάντα λεγόμενων Θεών εις σέβασμα, ώστε να καθίσει στον ναό του Θεού ως Θεός, αποδεικνύον εαυτόν ότι είναι Θεός. Αυτό θέλω. Στο 4, θα έρθει ο αντικείμενος και υπεραιρώμενος, ο Υιός της απολίας μας λέει πιο πάνω, ώστε που εναντιώνται σε κάθε τι που λέγεται Θεός εις σέβασμα, ώστε να καθίσει στο ναό του Θεού. Ποιο ναό του Θεού? Δεν υπάρχει ναός του Θεού, είναι εγγρεμισμένος. Άρα λοιπόν ο Αντίχριστος είναι αυτός. Αυτό είναι το βδέλυγμα της ερημόσεως, που θα έρθει και θα καθίσει στο ναό του Σολομώντος, εκεί
βέβαια αυτό που θα χτίσουν οι Ισραηλίτες τώρα, έτσι, και θα αποδεικνύει, λέει, διότι ώστε να καθίσει στον ναό του Θεού ως Θεός. Αποδεικνύωνε αυτόν ότι είναι Θεός. Αν είναι δυνατόν, δηλαδή θα προσπαθήσει να αποδείξει ότι ποιος Χριστός, ποιος Θεός, δεν υπάρχει. Εγώ είμαι ο Θεός. Και θα κάνει σημεία, ναι, ώστε να καθίσει στον ναό του Θεού ως Θεός, αποδεικνύον εαυτόν ότι είναι Θεός, με σημεία και με τέρατα ψεύδους. Δόξα στον Θεό. Άρα λοιπόν, βλέπουμε λοιπόν ότι η αρπαγή, και θα πάω και στο Λουκά να διαβάσουμε κάτι ακόμα, να δούμε, κοίταξε, έτσι το πιστεύω κι εγώ και πιστεύω ότι σωστό είναι ότι η αρπαγή είναι άλλο πράγμα από τη Δευτέρα Παρουσία. Αλλά, είπαμε, δεν μαλώνουμε οι χριστιανοί, έτσι δεν είναι? Δεν μαλώνουμε τώρα γιατί εσύ πιστεύεις ότι είναι στο τέλος του κόσμου, στο τέλος, που θα πέσουν τα πυρηνικά, που θα σκοτιστεί ο ήλιος καθώς θα διαβάσουμε πιο κάτω, έτσι. Και διαβάζουμε στο 17 κεφάλαιο, ναι, 17 κεφάλαιο και από το εδάφιο, λοιπόν, από το εδάφιο, μισό λεπτό να το δω, λοιπόν, ναι, από το εδάφιο 32. Ενθυμίστε την γυναίκα του Λότ. Όσοι ζητήσει να σώσει την ζωή αυτού, θέλει απολέσει αυτήν. Και όσοι απολέσει αυτήν, θέλει διαφυλάξει αυτήν. Σας λέγω, εν τη νυχτή εκείνη θέλουν είστε δύο επί μιας κλίνης. Ο εις παραλαμβάνεται και ο άλλος αφήνεται. Δύο γυναίκες θέλουν αλέθειο μου. Η μία παραλαμβάνεται και η άλλη αφήνεται. Δύο θέλουν είστε εν το αγρό. Ο εις παραλαμβάνεται και ο άλλος αφήνεται. Δηλαδή εδώ βλέπουμε ότι είναι η αρπαγή. Δηλαδή ξαφνικά, τη στιγμή που κανένας δεν το περιμένει, και αν πάμε στην Κορινθίους επιστολή, στη ΙΕ κεφάλαιο, έτσι, εκεί που λέει, ειδού μυστήριο λέγω προς εσάς, λέει, πώς το λέει εδώ πέρα, να το δούμε και αυτό, δόξα στο Θεό, στην Κορινθίους επιστολή. Λοιπόν, στο 15 κεφάλαιο, όσοι θέλετε να παρακολουθήσετε, έτσι, τα διαβάζουμε από μέσα καλύτερα, έχουμε, και αν δεν τελειώσουμε, θα συνεχίσουμε την επόμενη Τετάρτη. Λοιπόν, στο ΙΕ κεφάλαιο που είναι το 15 κεφάλαιο, στο 50 εδάφιο λέει: τούτο δεν λέγω αδελφοί, ότι σάρξ και αίμα βασιλεία Θεού δεν δύναται να κληρονομήσωση. Ουδέ η φθορά κληρονομεί την αυθαρσία. Ιδού μυστήριον λέγω προς εσάς. Πάντες μεν δεν θέλουμε κοιμηθεί. Δηλαδή δεν θα πεθάνουμε όλοι. Πάντες όμως θέλουμε μεταμορφωθεί. Εν μια στιγμή, εν ρηπεί οφθαλμού, εν τη εσχάτη σάλπικη. Διότι θέλει σαλπίσει και οι νεκροί θέλουν να αναστηθεί άφθαρτη. Και εμείς θέλουμε μεταμορφωθεί. Δηλαδή θα γίνει μεταμόρφωση. Αυτό δεν φαίνεται να γίνεται στη Δευτέρα Παρουσία. Γιατί αυτό θα γίνει, πιστεύω, πριν τον Αντίχριστο. Γιατί εδώ που διαβάσαμε για την αρπαγή στο Λουκά, στο 33, στο 34, και λέει στο 35 για τις δύο γυναίκες. Δύο γυναίκες θέλουν συναλέθειο μου. Και σας ρωτάω εγώ, στο τέλος του Αντιχρίστου, θα μπορεί κάποιος χριστιανός, κάποιος που δεν έχει λάβει το χάραγμα να λέσει? Δεν θα μπορεί να λέσει. Πώς θα πάει να λέσει? Εδώ βλέπουμε ότι είναι δύο γυναίκες. Η μία πιστή, η άλλη, ή μάλλον να το πω έτσι, γιατί σήμερα αν πεις κάποιον άπιστο, θα βρεις τον πελά σου. Γιατί όλοι λεγόμαστε χριστιανοί. Αλλά το θέμα είναι αυτή που είναι έτοιμη η γυναίκα, αυτή που ζει ζωή αγία, πάει με τη γειτονισά της προφανώς να δουλεύουν, γιατί όταν λέει να λέσει μπορεί να είναι και κάτι άλλο. Είναι και το λατομείο που αλέθει τις πέτρες, μήλος είναι. Εν πάση περιπτώσει, δεν ξέρω, αλλά εντάξει, εμείς λέμε για μήλο που αλέθει αυτό. Δύο γυναίκες θα είναι στο εργοστάσιο και θα λέθουν. Αυτές οι γυναίκες πάνε να λέσουν το σιτάρι τους, έτσι, ή εργάζονται εκεί, εν πάση περιπτώσει δεν ξέρω τι κάνουν. Πάντως μας μιλάει ότι αλέθουν. Αυτές οι γυναίκες, πέστε μου τώρα, είναι χαραγμένες? Γιατί εάν πούμε, υποθέσουμε ότι δεν είναι χαραγμένες, αν υποθέσουμε ότι η αρπαγή γίνεται μετά τον Αντίχριστο, δηλαδή τέλος του Αντιχρίστου, πώς αλέθουν, αν δεν είναι χαραγμένες? Και αν είναι χαραγμένοι, θα φύγει αυτή με την αρπαγή?
Με τίποτα. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι η αρπαγή γίνεται σε μία περίοδος που όλα είναι ήσυχα. Υπάρχει, δηλαδή, αυτή, πώς να το πω, ελεύθερο άνθρωπος μπορεί να πάει να αγοράσει, ελεύθερα μπορεί να πάει να ψωνίσει. Είναι σε μία περίοδος που δεν έχει επιβληθεί ακόμα το χάραγμα, το 666. Αυτό θέλω να πω και να καταλήξω. Αλλά δεν υπάρχει λόγος. Και αν κάποιος πιστεύει ότι η αρπαγή είναι μετά τον Αντίχριστο, εντάξει, πίστευέ το. Πρέπει να μαλώνουμε? Όχι, δεν πρέπει να μαλώνουμε, πρέπει να είμαστε αγαπημένοι, γιατί και έτσι να είναι, που πιστεύω ότι δεν είναι, εν πάση περιπτώσει, όταν θα έρθει το σύστημα του Αντιχρίστου, ξέρετε, πολλοί άνθρωποι θα προδώσουν τον Χριστό, πολλοί άνθρωποι θα υποκύψουν, θα το λάβουν το χάραγμα, δεν είναι εύκολο. Τότε αυτοί που δεν θα λάβουν το χάραγμα, θα ψάχνουν να βρουν έναν χριστιανό να κάνουν παρέα. Δεν θα τον νοιάζει, δεν θα τον νοιάζει αν είναι Ορθόδοξος, αν είναι Καθολικός, αν είναι ό,τι και να είναι, αν είναι από άλλη εκκλησία. Τώρα τα έχουμε αυτά. Και κακώς τα έχουμε αυτά, να μην αγαπάμε ο ένας τον άλλον. Γιατί τότε οι άνθρωποι θα χωριστούν σε δύο στρατόπεδα. Σε χαραγμένους και σε αχάρακτους. Σε ανθρώπους που θα δώσουν σώμα, ψυχή και πνεύμα, αυτοί που θα χαρακτούν στο σατανά, στον Αντίχριστο, και στους ανθρώπους οι οποίοι δεν θα είναι χαραγμένοι, και δεν θα είναι χαραγμένοι γιατί πιστεύουν στο Χριστό και πιστεύουν στο Ευαγγέλιο και δεν θα το λάβουν το χάραγμα. Δεν θα το λάβουν το χάραγμα. Έτσι λοιπόν, λέμε για τον προφήτη Δανιήλ, για το βδέλυγμα της ερημόσεως, λοιπόν, είναι ο Αντίχριστος που θα καθίσει. Αυτό το λέει 3 φορές στο Δανιήλ. Το λέει στο βιβλίο του, το αναφέρει 3 φορές το βδέλυγμα της ερημόσεως. Και το αναφέρει και ο Μάρκος εδώ και το αναφέρει και ο Λουκάς, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Δόξα στον Θεό. Ο Λουκάς ή ο Μαθαίος τώρα, δεν θυμάμαι. Εν πάση περιπτώσει, σημασία έχει λοιπόν ότι θα έρθει ο Χριστός. Αυτό έχει σημασία και θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Αυτό έχει σημασία. Τώρα που μας ακούς, τώρα που μιλάω εγώ και μιλάμε, είμαστε έτοιμοι? Αυτό έχει αξία. Και αν δεν είμαστε, πότε θα ετοιμαστούμε? Θα πρέπει λοιπόν να ετοιμαστούμε. Και το σπουδαιότερο απ' όλα είναι τι πρέπει να κάνουμε για να ετοιμαστούμε. Για να ετοιμαστεί ο άνθρωπος λοιπόν να είναι έτοιμος όταν θα έρθει ο Κύριος να αρπάξει τους εκλεκτούς, τους πιστούς, να τους μεταμορφώσει όπως διαβάσαμε, πρώτα θα πρέπει να πάρει μια απόφαση στερεή μέσα στην καρδιά του. Να ακολουθήσει τον Χριστό, να αρχίσει να διαβάζει το Ευαγγέλιο, να αρχίσει να προσεύχεται και να μετανοήσει και να φύγει από την αμαρτία. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος που είναι αμετανόητος να σωθεί, δηλαδή να τον πάρει ο Κύριος. Έτσι λοιπόν, συνεχίζουμε πιο κάτω και λέει και τότε όσοι είναι εν τη Ιουδαία φεύγουν εις τα όρη. Και επί του δώματος ας μην καταβεί στην οικία μηδέ, ας εισέλθει να λάβει τι της οικίας αυτού. Και όσοι είναι εν το αγρό, ας μην επιστρέψει στα οπίσω, για να λάβει τα ημάτια αυτού. Ουέ, εις τα εγκυμονούσας και τα συλλαζούσας εν εκείνες τις ημέρες. Προσεύχεστε δε να μην γίνει η φυγή ημών εν χειμώνη. Διότι η μέρα εκείνη θέλουσι είστε θλίψεις τη αυτή, η οποία δεν έγινε από αρχής της κτήσεως, την οποία έκτισε ο Θεός ως του νυν. Ουδέ θέλει γίνει. Και αν ο Κύριος δεν ήθελε συντέμητας ημέρας, εκείνας δεν ήθελε σωθεί ουδε μία σάρξ. Αλλά για τους εκλεκτούς, τους οποίους εξέλεξε, συνέτε με τας ημέρες. Εδώ βλέπουμε λοιπόν ότι μας μιλάει για μια θλίψη που θα γίνει. Μια θλίψη που θα γίνει, που δεν έγινε ούτε πρόκειται να ξαναγίνει. Δεν έχει γίνει προκαταβολής κόσμου. Πολλές θλίψεις έχουν γίνει στην ανθρωπότητα, πολλές εχθροψαξίες, πάρα πολλά, πολέμοι, 1002. Αλλά αυτό που θα ακολουθήσει τον καιρό του Αντιχρίστου, γι' αυτό λέμε στη μεγάλη θλίψη, έτσι λέγεται, μεγάλη θλίψη τη λέμε οι χριστιανοί. Δεν έχει ξαναγίνει και ούτε πρόκειται να γίνει. Μπορούμε όμως να φανταστούμε, έτσι να σκεφτούμε λίγα πράγματα. Φανταστείτε, το μόνο που σας λέω είναι, όταν θα φύγει η Εκκλησία από εδώ, θα φύγουν οι πιστοί, οι εκλεκτοί με την αρπαγή, αμέσως θα μείνουν ακυβέρνητα εκατομμύρια αυτοκίνητα, αεροπλάνα, πλοία, εργοστάσια. Θα είναι άνθρωποι που θα εξαφανιστούν, θα μεταμορφωθούν και θα αρπαχτούν στο μεσουράνημα. Τότε θα φανερωθεί ο Αντίχριστος, γιατί τώρα μας λέει
δεν μπορεί να φανερωθεί. Και τότε θα τους πει, κοιτάξτε, εισβολείς ήρθανε, εξωγήινοι ήρθανε και τους πήρανε. Ελάτε να ενωθούμε όλα τα έθνη, ελάτε να πολεμήσουμε τους εισβολείς από το διάστημα. Πράγματι, αυτοί που θα έρθουν και θα μας αρπάξουν είναι ο Χριστός με τους αγγέλους, με το Πνεύμα του Άγιο. Βέβαια το Πνεύμα του Άγιο θα κάνει την αρπαγή. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και βλέπουμε λοιπόν ότι μας λέει ότι θα γίνει μεγάλη θλίψη. Και λέει εδώ ότι εάν δεν συντόμευε τις ημέρες, ποιες ημέρες, αυτές που διαβάσαμε, τις 1335 στο Δανιήλ, συντόμευε. Γιατί πιο κάτω, τώρα που θα διαβάσουμε, κοιτάξτε τι λέει, συνεχίζουμε λοιπόν από το 21 και κάτω, και τότε εάν της είπε προς εμάς, ιδού εδώ είναι ο Χριστός, ή ιδού εκεί, μην πιστεύετε. Διότι θέλουσιν εγερθεί ψευδόχριστοι και ψευδοπροφήτε και θέλουσιν δείξει σημεία και τέρατα, για να αποπλανώσει ή δυνατόν και τους εκλετούς. Σεις όμως προσέχετε, ιδού σας προείπων πάντα. Ποτέ δεν υπήρξαν τόσες πολλές χριστιανικές θρησκείες και θα έλεγα ποτέ δεν υπήρχαν και τόσες αιρέσεις και τόσες ψευτοδιδασκαλίες από ό,τι υπάρχουν σήμερα. Και υπάρχει μέσα στο χριστιανικό κόσμο όλα αυτά. Αλλά δεν είναι μόνο ο χριστιανικός κόσμος, είναι και οι άλλες θρησκείες, οι οποίες βέβαια λένε εμείς είμαστε. Βέβαια να ξέρετε ότι υπάρχουν άνθρωποι με αρρωστισμένα μυαλά, άρρωστα μυαλά. Τι εννοώ, όταν βλέπεις τώρα έναν άνθρωπο προκειμένου να εκδικηθεί αυτόν που μισεί, αυτόν που τον πολεμάει, αυτόν ζώνεται με κριτικά και πάει και σκοτώνεται και ανατινάζεται προκειμένου να σκοτώσει και άλλους, θυσιάζεται να σκοτώσει άλλους, αυτό τι είναι. Είναι λογικό. Τώρα βέβαια μου στέλνουν βιντεάκια και τέτοια και τους νόμους. Μου στείλανε ένα βιντεάκι, ένα παιδί, ο οποίος είναι ορθόδοξος βέβαια, αλλά όμως έχουμε σχέσεις, μιλάμε, μου στέλνει το παιδί, ο Θεός να το ελεήσει και αυτό και να το ευλογήσει. Λοιπόν, μου στέλνει ένα βίντεο, ότι τώρα κάποιοι έχουν θαλάμους αυτοκτονίας, αν είναι δυνατόν. Και λέμε, Θεέ μου, κάνε έλεος. Γιατί δηλαδή. Δηλαδή και ήδη υπήρξαν άνθρωποι οι οποίοι πήγανε, κλείνονται μες στο θάλαμο, αμολάνε τα αέρια και αυτοκτονούν. Μα υπάρχει ελπίδα. Κάποιος πρέπει να φωνάξει ότι υπάρχει ελπίδα, υπάρχει ο Θεός. Ο άνθρωπος δεν έχει δικαίωμα να θανατώσει τον εαυτό του. Όχι. Όποιος στήρει, λέει ο Λόγος του Θεού, ότι δεν εξέβρετε ότι το σώμα σας είναι ναός του Θεού. Και αν τη στήρει το ναό του Θεού, ο Θεός στήρει αυτό. Δηλαδή ο άνθρωπος που αυτοκτονεί δεν μπορεί να σωθεί. Δηλαδή μέσα στον άνθρωπο, μέσα στο σώμα του ανθρώπου υπάρχει ψυχή. Και αυτή η ψυχή είναι αιώνια. Και αυτή η ψυχή θα ζήσει αιώνια ή κοντά στο Θεό ή μακριά από το Θεό. Και φτάσαμε λοιπόν σε ένα σημείο στις μέρες μας να ακούμε πράγματα τραγικά, απίστευτα. Αλλά και υπήρξαν και άνθρωποι που παρίσταναν τον Χριστό και τα λοιπά, διάφοροι μάγοι και διάφοροι τέτοιοι. Αλλά εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι πράγματι υπάρχουν τόσες αιρέσεις και τόσες θρησκείες, οι οποίες ακόμα είχαμε ακούσει ότι κάνανε ομαδικές αυτοκτονίες κάποιοι στην Αμερική κτλ. Αυτά είναι σατανικά πράγματα. Δεν είναι διδασκαλίες Ευαγγελίου. Κι όμως αυτοί λένε ότι πιστεύουν στο Θεό, μη γέννητο. Γι' αυτό λέμε το Ευαγγέλιο, παρακαλώ. Πάρε το Ευαγγέλιο, διάβασέ το, για να μην χάσει τον δρόμο σου, να μην πλανηθούμε, αδερφοί. Το λέει το Ευαγγέλιο. Άμα το λέει το Ευαγγέλιο, εντάξει. Αν δεν το λέει, τίποτα, καμιά κουβέντα, καμιά συζήτηση. Και λέει λοιπόν πιο κάτω το εξής τώρα. Ναι, και αν κάποιος σας είπε, εδώ είναι εκεί, μην πιστεύετε, λέει, διότι θέλουν στη δείξει σημεία και τέρατα για να αποπλανήσουν δυνατόν και τους εκλεκτούς. Σεις όμως προσέχετε ειδού, σας προείπω. Λέει λοιπόν στο 24 τώρα. Αλλά εν εκείνες τις ημέρες, μετά τη θλίψη εκείνη, ο ήλιος θέλει σκοτιστεί και η σελήνη δεν θέλει δώσει το φέγγος αυτής. Και οι αστέρες των ουρανών θέλουν συμπίπτη. Και οι δυνάμεις οι εν της ουρανής θέλουν συνσαλευτεί. Και τότε θέλουν συνειδεί των ιών του ανθρώπου ερχόμενων εφέλες με τα δυνάμεως και δόξης πολλής. Δόξα στο Θεό. Και τότε θέλει αποστείλει τους αγγέλους αυτού και συνάξει τους εκλεκτούς αυτού εκ των 4 ανέμων από άκρου της γης ως άκρου του ουρανού. Θα στείλει τους αγγέλους.
Δόξα τω Θεώ. Λέει εδώ είναι η Δευτέρα Παρουσία. Προσέξτε τώρα όμως κάτι εδώ. Εδώ λέει μετά τις μέρες εκείνες, το μεγάλο, μετά τη θλίψη εκείνη δηλαδή, έτσι, γι' αυτό ξέρουμε ότι εδώ αυτά που διαβάζουμε μιλάνε για τη Δευτέρα Παρουσία. Έτσι, αλλά η αρπαγή έχει προηγηθεί από ό,τι διαβάσαμε. Εδώ λοιπόν λέει θα σκοτιστεί ο ήλιος. Αν πάμε λοιπόν στις πράξεις των Αποστόλων, εκεί που ο Απόστολος Παύλος ή στον προφήτη Ιωήλ, γιατί ο Παύλος είπα, ο Πέτρος, ο Απόστολος Πέτρος αναφέρει το εδάφιο από τον προφήτη Ιωήλ που λέει ότι εν τεσσεσχάτες ημέρες, θα σας τα λέω για να μην τα διαβάζω γιατί περνάει η ώρα, τα θυμάμαι με τη χάρη του Θεού, λέει θα εκχέω το πνεύμα μου επί πάσα σάρκα, όταν λέει επί πάσα σάρκα, σε κάθε άνθρωπο που θα μετανοήσει και θα ζητήσει το πνεύμα το Άγιο. Και λέει στις τελευταίες μέρες. Λοιπόν, θέλω και το πνεύμα μου και θα προφητεύσουν και θα δουν οράσεις και θέλω διενύπνια και θέλω δείξει λέει σημεία εν το ουρανό άνω και πυρ και ατμίδα καπνού. Ο ήλιος θέλει μεταστραφεί εις σκότος και η σελήνη αίμα πριν έλθει η μέρα του Κυρίου η μεγάλη και επιφανής. Που σημαίνει ότι θα σκοτιστεί ο ήλιος. Από τι θα σκοτιστεί ο ήλιος? Τώρα το ξέρουμε. Αν θα πάμε στον προφήτη Ζαχαρία θα δείτε ότι εκεί η Ιερουσαλήμ, οι Ισραηλίτες θα χρησιμοποιήσουν πυρηνικά όπλα. Και όταν χρησιμοποιούν πυρηνικά όπλα σκοτίζεται ο ήλιος. Σκοτίζεται. Μας λέει ότι θα λιώνει το σώμα τους. Αυτό το λέει στο 14 κεφάλαιο, στο τελευταίο κεφάλαιο, το λέει ο προφήτης Ζαχαρίας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Δεν ξέρω αν θέλετε να το διαβάσουμε, αλλά μπορείτε να το διαβάσετε και στο σπίτι σας, να αρχίσετε να μελετάτε τη Γραφή, να δείτε ότι είμαστε στους τελευταίους καιρούς. Ποτέ δεν υπήρχαν αυτά τα μέσα, αυτά τα όπλα, τα καταστροφικά, τα ολέθρια που έχει ο άνθρωπος εφεύρει για την καταστροφή του. Και τώρα προσπαθούν οι μεγάλοι να βρουν κανέναν άλλον πλανήτη να μεταναστεύσουν. Όπως τα διαβατάρικα πουλιά που λένε. Πού να πάνε? Πάμε στο φεγγάρι, δεν έχει ζωή. Να πάμε στον Άρη, δεν έχει ζωή. Παραπέρα δεν μπορεί να πάνε. Πού να πάνε? Ούτε στον Άρη δεν μπορεί να πάνε. Αλλά τέλος πάντων, πού να πάει ο άνθρωπος? Αλλά υπάρχει ένα καταφύγιο που μπορούμε εμείς οι πιστοί να καταφύγουμε. Ξέρετε πού είναι αυτό το καταφύγιο και πώς λέγεται? Λέγεται Ιησούς Χριστός. Λέγεται Ευαγγέλιο. Δόξα στο ο άνθρωπος που θα πιστέψει στον Χριστό, ο Θεός θα τον φυλάξει, θα τον προστατεύσει. Δόξα στον Κύριο. Θα τον σώσει. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Και θα μας φυλάξει ο Κύριος λοιπόν από όλα αυτά με την αρπαγή της Εκκλησίας, με την αρπαγή των εκλεκτών. Ο ήλιος λοιπόν θα σκοτιστεί και το φεγγάρι θα χάσει το φέγγος αυτού. Έτσι μας λέει εδώ πέρα. Μετά τις ημέρες, μετά τη θλίψη εκείνη, ο ήλιος θέλει σκοτιστεί και η σελήνη δεν θέλει δώσει το φέγγος αυτής. Δόξα στον Κύριο. Αυτό λοιπόν το αναφέρει ο Λόγος του Θεού. Το είπα, το ανάφερα αυτό τώρα, να μην το διαβάσω έτσι και καθυστερούμε. Να συνεχίσουμε πιο κάτω. Και οι αστέρες του ουρανού θέλουσιν πίτη και οι δυνάμεις των ουρανών θέλουσιν αλευτή και τότε θέλουσιν οι δίοι των ιών του ανθρώπου ερχόμενο ενεφέλες με τα δυνάμεις και δόξης πολλής. Σε άλλο Ευαγγελιστή λέει και τότε θέλουσι θρηνήσει επ' αυτόν πάσε η φυλέ της γης. Θα δούνε το σημείο του Υιού του ανθρώπου, θα δούνε, θα καταλάβουν ότι τελικά έρχεται ο Χριστός. Και θα είναι η Δευτέρα Παρουσία αυτή. Και θα έρθει ο Χριστός. Άλλωστε στο Πάτερ ημών που προσευχόμαστε, που μας έμαθε να προσευχόμαστε ο Χριστός, μας λέει να ζητάμε. Τι λέει? Πάτερ ημών εν της ουρανής αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου. Να έρθει η βασιλεία του Χριστού. Δεν έχει έρθει η βασιλεία του Χριστού ακόμα στη γη. Πώς είμαστε στη χιλιετή βασιλεία? Που είπε αυτή η ακροάτια, καλή της ώρα, ο Θεός να την ευλογήσει, το λέω έτσι ταπεινά και προσευχόμαστε ο Κύριος να μας φωτίσει, να δούμε τα πράγματα έτσι όπως είναι γραμμένα στο Ευαγγέλιο. Δεν έχει έρθει ακόμα ο Χριστός. Όταν θα έρθει να βασιλεύσει, τότε θα έρθει η βασιλεία του Χριστού στη γη. Και μας λέει να προσευχόμαστε για τη βασιλεία. Να έρθει όπως γίνεται στον ουρανό, να γίνει και στη γη. Έτσι λοιπόν αυτή τη στιγμή εδώ βασιλεύει η αμαρτία, βασιλεύει ο πονηρός, βασιλεύουν οι άνθρωποι οι άπιστοι, αυτοί κυβερνάνε και γίνονται όλα αυτά τα κακά, γίνονται πολέμοι. Πώς το λένε, ας πούμε, έτσι, κοιτάνε ποιος θα πάρει τα πιο πολλά όπλα, να συσσωρεύσουμε όπλα για να είμαστε δυνατοί, για να μην μας κάνει κανείς τον πόλεμο. Εν πάση περιπτώσει, σημασία έχει λοιπόν ότι ο Χριστός θα έρθει και όταν θα έρθει
τότε θα θρηνήσουν πάσε οι φυλές της γης. Ποιοι όμως? Αυτοί οι οποίοι τελικά δεν είναι πιστοί, είναι χαραγμένοι, έτσι. Και βλέπουμε λοιπόν ότι συνεχίζει εδώ οι δυνατόν και τους εκλεκτούς. Ναι, το διαβάσαμε αυτό. Και οι αστέρες των ουρανών, και τότε θέλουν συνδύει το λαιό του ανθρώπου ερχόμενο εν εφέλες. Και θα στείλει λοιπόν τους αγγέλους του να συνάξουνε όλους τους ανθρώπους. Όλους τους ανθρώπους από όλο το πρόσωπο της γης. Από δε της οικής, μάθετε την παραβολή, στο 28 διαβάζω, όταν ο κλάδος αυτής γίνει ήδη απαλός και εκβλαστάνει τα φύλλα, εξέβρεται ότι πλησίον είναι το θέρος. Ούτω κι εσείς όταν είδετε ταύτα γινόμενα, εξέβρετε ότι πλησίον είναι επιταστήρας. Αληθώς σας λέγω, ότι δεν θέλει παρέλθει η γενναία αυτή η οσού γίνωση πάντα ταύτα. Ο ουρανός και η γη θέλουσιν παρέλθει. Οι δε λόγοι μου δεν θέλουσιν παρέλθει. Περί δε της ημέρας εκείνης και της ώρας ουδείς γινώσει, ουδέ οι άγγελοι εν το ουρανό, ουδέ ο Υιός, ημί ο πατήρ. Εδώ λοιπόν βλέπετε ότι εδώ είναι που μπερδευόμαστε κάποιες φορές, κάποιοι άνθρωποι μπερδεύονται. Εδώ τώρα για ποιο μιλάει? Είχαμε πει ότι αναφέρει στο Δανιήλ για τις ημέρες που θα έρθει ο Χριστός. Έτσι, η Δευτέρα Παρουσία. Εδώ μας λέει ότι δεν ξέρει κανένας την ημέρα και την ώρα. Πώς γίνεται αυτό τώρα δηλαδή? Είναι δυνατόν να φάσει και ο Λόγος του Θεού? Όχι. Αλλά τι γίνεται? Είναι άλλο η αρπαγή, άλλο η Δευτέρα Παρουσία. Έτσι εξηγείται, δεν εξηγείται διαφορετικά. Έτσι λοιπόν μας λέει, όταν θα δείτε όλα αυτά, να ξέρετε ότι όταν δείτε στη γενιά να γίνονται όλα αυτά, να ξέρετε ότι δεν θα περάσει η γενιά αυτή. Όσο γίνωση πάντα ταύτα. Άρα λοιπόν, τι βλέπουμε εμείς στη γενιά μας? Τι βλέπουμε? Βλέπουμε ότι τα περισσότερα σημεία έχουν πληρωθεί. Τώρα αυτό που γίνεται, ένα εδάφιο που διαβάσαμε στα προηγούμενα εδάφια, και θα κηρυχτεί το Ευαγγέλιο σε όλα τα έθνη και μετά θα έρθει το τέλος. Δηλαδή αυτή τη στιγμή κηρύττεται το Ευαγγέλιο. Δεν υπήρχαν ραδιόφωνα να κηρυχτεί το Ευαγγέλιο, δεν υπήρχαν τηλεοράσεις, δεν υπήρχαν τα μέσα αυτά, ξέρω εγώ, τα κινητά, τα τηλέφωνα, τα Viber, τα Messenger που μπορείς να στείλεις ένα μήνυμα, να στείλεις ένα κήρυγμα, ένα βιντεοκήρυγμα. Τώρα ξέρεις τι είναι να στείλεις ένα βιντεοκήρυγμα στην Αυστραλία. Και υπάρχει και το ίντερνετ που αυτή τη στιγμή μας ακούνε και στην Αυστραλία, μας ακούνε και στην Αμερική. Και τα δικά μου κηρύγματα που κάνω, έτσι λαβαίνω μηνύματα, αρκετά μηνύματα από ανθρώπους από διάφορα μέρη του κόσμου. Αυτό δεν μπορούσε να γίνει, δεν μπορούσε να εκπληρωθεί στις μέρες, παραδείγματος χάρη των Αποστόλων. Εντάξει, κηρύχθηκε στον τότε κόσμο, ο τότε κόσμος ήταν εδώ, ας πούμε, στην Αφρική, εδώ στην Ασία και στην Ευρώπη. Αυστραλία και Αμερική δεν υπήρχε. Υπήρχαν βέβαια οι Ινδιάνοι, θα πεις τώρα πώς είναι ένα άλλο θέμα, πώς βρέθηκαν οι άνθρωποι εκεί. Όταν έγινε με τον πύργο της Βαβέλ εκεί, αναφέρει ότι ο Κύριος διασκόρπισε, λέει, τους ανθρώπους σε όλα τα πέρατα της γης. Τους διασκόρπισε, δεν πήγανε μόνοι τους. Μέσα στη γραφή βλέπουμε βέβαια όλα εξηγούνται, τώρα βέβαια πώς τα πιστεύουν. Παραδείγματος χάρη, τον προφήτη Ηλία τον μετέφερε ο Θεός από βουνό σε βουνό όταν τον κυνηγούσαν. Τον Φίλιππο, τον Ευαγγελιστή, όταν πήγε εκεί στον δρόμο προς τη Γάζα και μίλησε στον Ευνούχο, λέει πνεύμα Κυρίου τον άρπαξε και τον μετέφερε αυτόματα, λέει σε μια πόλη του Ισραήλ, την ξεχνάω τώρα, στην Άζωτο, συγγνώμη, ναι, ευχαριστώ. Λοιπόν, τον μετέφερε στην Άζωτο. Πώς πήγε εκεί πέρα? Τακ, ερρυπή του οφθαλμού. Υπάρχει η ταχύτητα του πνεύματος. Η ταχύτητα του πνεύματος είναι όπως είναι η σκέψη μας. Ένα παράδειγμα σας φέρνω. Πόσο κάνεις να σκεφτείς στο πιο μακρινό σημείο που έχεις πάει και να θυμηθείς, δηλαδή να πεις εγώ ήμουνα κάποτε στη Νέα Υόρκη, έτσι, όταν ήμουνα νεαρός. Πόσο κάνω να σκεφτώ πότε ήταν που ήμουνα στην Αστόρια, έτσι εκεί, ξέρω εγώ, στο Rock Springs, Wyoming που ήμουνα. Δεν χρειάζεται, τακ. Έτσι είναι και η ταχύτητα του πνεύματος. Όσο γρήγορα μπορεί να ταξιδέψει η σκέψη, έτσι ταξιδεύει και το πνεύμα. Και το πνεύμα το Άγιο, θα μεταφέρει και θα μετέφερε και αυτούς τους ανθρώπους και θα μεταφέρει και εμάς το μεσουράνημα. Ερρυπή του οφθαλμού. Πόσο κάνεις δηλαδή να σκεφτείς, αλλά τόσο κάνεις να ανοιγωκλείς τα μάτια σου.
είναι αυτά τα πνευματικά τα οποία μόνο οι πιστοί ανθρώποι αυτά θα τα απολαύσουν. Γιατί τα πιστεύουν, γιατί τα λέει ο Θεός. Και ο Θεός, αυτός που έφτιαξε τα σύμπαντα, αυτός που έφτιαξε τον άνθρωπο, που σήμερα οι επιστήμονες πραγματικά έτσι έχουν ανακαλύψει το πώς λειτουργεί το σώμα του ανθρώπου, η λειτουργία, τα όργανα μέσα, τα μάτια, ο εγκέφαλος, πώς είναι ένα θαύμα. Ο κάθε άνθρωπος, το κάθε τι που βλέπουμε πάνω σε αυτόν τον κόσμο, είναι ένα θαύμα. Ένα θαύμα. Και μόνο του. Έτσι, τι να πω, όλα απ' όλα. Θέλεις τα φυτά, θέλεις τα ζώα, θέλεις τα πάντα. Είναι ένα θαύμα. Πραγματικά. Όλα είναι ένα θαύμα. Και το λέει ο Λόγος του Θεού ότι ό,τι είναι δυνατό, λέει, να γνωριστεί από το Θεό είναι φανερό. Είναι φανερό, το λέει στη Ρωμαίος. Λέει, αυτή η κτήσης το φανερώνει. Ότι δεν μπορεί αυτό να έγινε μόνο. Τώρα πώς κάποιοι επιστήμονες, άθεοι, ξέρω εγώ, και άπιστοι, προσπαθούν να πούνε και να δικαιολογήσουν, αυτά δεν τα πιστεύω ούτε ένα μικρό παιδάκι. Ούτε στα παραμύθια δεν πρέπει να λέγονται αυτά. Υπάρχει δημιουργός. Και αυτός ο δημιουργός κάποια στιγμή ήρθε και έγινε άνθρωπος. Ναι, γεννήθηκε από μια παρθένος κοπέλα, τη Μαριά, και μεγάλωσε ανάμεσα στους ανθρώπους. Αφού έφτασε 30 χρονών, άρχισε να κηρύττει και να λέει τι υπάρχει πέρα από αυτή τη ζωή, είναι γραμμένα στο Ευαγγέλιο, και μετά θεληματικά παραδόθηκε και σταυρώθηκε. Αυτός ήταν η αποστολή του, να έρθει, να μας διδάξει και μετά να πεθάνει στο σταυρό του Γολγοθά για σένα και για μένα. Πλήρωσε τα χρέη σου και τα χρέη μου. Και όποιος το πιστέψει αυτό, μπορεί να σωθεί, να απολαύσει αιώνια ζωή. Γιατί όπως είπαμε, υπάρχει ψυχή μέσα στον άνθρωπο. Έτσι λοιπόν, πέθανε για σένα και για μένα και για κάθε αμαρτωλό, αλλά επειδή δεν έκανε ο ίδιος καμία αμαρτία, ο ίδιος ο δημιουργός είναι αυτός, ο Χριστός είναι ο δημιουργός. Ναι, είναι ο Πατέρας, ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα. Αλλά ο Χριστός ήρθε εδώ, ο Υιός του Θεού. Μαζί με τον Πατέρα δημιουργούσε. Ήρθε λοιπόν, δεν μπόρεσε ο Άδης να τον κρατήσει όταν πέθανε, αλλά αναστήθηκε την τρίτη μέρα. Όπως ήταν γραμμένο, όταν λέει κατά τα γραφάς, όπως ήταν γραμμένο. Ήταν γραμμένο ότι θα αναστηθεί. Και όχι μόνο αναστήθηκε, παρουσιάστηκε και στους μαθητές, οι οποίοι μας έγραψαν το Ευαγγέλιο, και αναλήφθηκε. Τον είδαν. Τώρα εσύ άμα θέλεις να πιστέψεις κάποιους άθεους επιστήμονες, πίστεψέ τους. Υπάρχουν εκατομμύρια, χιλιάδες επιστήμονες πιστοί και ευλογημένοι. Γιατί δεν πιστεύεις αυτούς? Σε ρωτάω, που λένε ότι δεν μπορεί να είναι έτσι όπως λένε κάποιοι άθεοι επιστήμονες κτλ. Και τα αποδεικνύουν και κάθε Πέμπτη νομίζω, έτσι. Βέβαια αυτό είναι στον άλλο σταθμό που έχουμε αυτό εδώ στον τόπο μας, που αναφέρονται, μιλάνε κάποιοι επιστήμονες φυσικοί, χριστιανοί, οι οποίοι προσπαθούν μέσα από την επιστήμη να αποδείξουν ότι υπάρχει δημιουργός. Εν πάση περιπτώσει, σημασία έχει λοιπόν ότι εδώ μας λέει για τις τελευταίες μέρες, ότι όταν δούμε όλα αυτά τα σημεία να γίνονται, να ξέρουμε ότι η γενιά αυτή δεν θα παρέλθει, δεν θα τελειώσει. Και πιστεύω ότι αυτή η γενιά είμαι εγώ και οι νεότεροι από μένα, τα παιδιά μου δηλαδή. Ναι, τα παιδιά μου και τα εγγόνια μου. Αυτή η γενιά. Πιστεύω λοιπόν ότι είμαι μέσα και εγώ σε αυτή τη γενιά. Ότι θα έρθει ο Χριστός, εάν ζούμε βέβαια μέχρι τότε, έτσι. Τώρα τι να πω. Δόξα τω Θεώ. Σε όλα αυτά βέβαια είμαστε πάρα πολύ επιφυλακτικοί. Θέλουμε να είμαστε κι εμείς σε αυτές τις μέρες που θα γίνει αρπαγή. Είναι κάτι που το περιμένανε χιλιάδες χρόνια όλοι οι πιστοί αυτό. Και μέσα σε αυτούς είμαστε κι εμείς. Βέβαια, εντάξει, με επιφύλαξη το λέμε αυτό, γιατί κανένας μας δεν ξέρει. Το θέλουμε και το πιστεύουμε και προσευχόμαστε γι' αυτό. Αλλά αφόσον βλέπουμε ότι όλα είναι έτοιμα, το 666 έτοιμο, όλα τα προϊόντα φέρνουν πάνω αυτό το χάραγμα το γραμμωτό, βλέπουμε ότι η αμαρτία έχει φτάσει στο κατακόρυφο. Δεν καταλαβαίνουμε ότι είμαστε στο τέλος. Εν πάση περιπτώσει, δεν θα φιλονικήσουμε γι' αυτό, γιατί μπορεί να κάνουμε και ένα λάθος όσον αφορά δηλαδή με τη γενιά, έτσι. Να μην τα λέμε. Απλώς τώρα μιλάμε σε αυτά τα θέματα, ειδικά μιλάμε συμπερασματικά.
συμπεραίνομαι. Έτσι, και όταν λέμε συμπεραίνομαι, εκεί καλυπτόμαστε γιατί αφήνουμε και ένα ενδεχόμενο ότι εντάξει, πες ας πούμε ότι δεν έρθει, ξέρω εγώ, γιατί εγώ είμαι 70 χρόνων. Άμα δεν έρθει δηλαδή σε 10 χρόνια που θα είμαι 80, και άμα θα πάω 90, γιατί λέει ότι η γενιά ζει 70, άντε είναι μπροστά 80. Εντάξει, θα είναι η επόμενη γενιά. Σημασία έχει όμως ότι είμαστε κοντά. Αλλά να τελειώσω γιατί πέρασε και η ώρα. Σημασία έχει το εξής, ότι για σένα όμως ή για μένα μπορεί να έρθει ο Χριστός σήμερα. Έτσι δεν είναι? Και αν έρθει σήμερα, είσαι έτοιμος? Αυτή πρέπει να την κλείνουμε όταν τελειώνω το κήρυγμα. Γιατί